Έχετε την απειρία του τι συμβαίνει, και με συγχωρήστε μου για τη φράση, του τι συμβαίνει στην Αθήνα όταν έχουμε εκδηλώσει τέτοιου είδους. Παρεσφρίουν μέσα πάσης λογής άτομα, τα οποία δημιουργούν εκρηκτικές καταστάσεις, εννοείται τι εννοώ. Εξάρχεια ή οτιδήποτε άλλο. Σιγά-σιγά. Πρώτον. Δεύτερον, ο καθένας μας, και εγώ να ήμουν και εσείς να είστε, όταν οδηγεί ένα όχημα, το οποίο μπροστά έχει την πυρούνα, πίσω έχει ένα μονόγυνο, το οποίο με ένα κουμπάκι κατεβαίνει κάτω, νιώθει μία ισχύ, μία δύναμη πολύ μεγαλύτερη από ότι έχει ως άνθρωπος που περπατάει. Και σε μια δεδομένη στιγμή εντάσεως, η οποία είναι δεδομένο πως θα υπήρχε, διότι κάποιος φραγμός θα γινόταν να μην προχωρήσει από εδώ και πάνω, κάποια παρεμπόδιση, δεν ξέρω τι θα ακολουθούσε εκείνη την ώρα. Και αυτά ήθελα να αποφύγω εγώ. Με τους ανθρώπους δεν είχα τίποτα. Αν ήξερα δηλαδή ότι θα γινόταν μία εκδήλωση, μία πορεία, η οποία θα είχε ένα συγκεκριμένο δρομολόγιο, να περάσει από το Υπουργείο Γεωργίας, να κάτσει μία ώρα και να φύγει ωραία και καλά από την Εθνική Οδό και να ξαναγυρίσει πίσω, σας λέω ότι θα το συζήταγα. Έκανα πάρα πολλές προτάσεις, τις οποίες δεν ξέρει ο κόσμος. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, συζητούσα μέσω τρίτων, γιατί απαξιούσαν να μιλήσουν μαζί μου. Ποιοι απαξιούσαν, Κανείς. Προσπαθούσα να επικοινωνήσω με συνδικαλιστές, κανείς δεν δεχόταν να μιλήσει. Από Χανιά και από Ηράκλειο. Κοιτάξτε, για το πάνω χέρι δεν το είχαν οι συνδικαλιστές στο Χανίο. Εντάξει, κάποια στιγμή προσπαθούσα να επικοινωνήσω με τον κύριο Γονιτάκη, δεν το σήκωνε, μου είπε ο άνθρωπος ότι ήμουνα μέσα στο. Το πιστεύω αυτό το πράγμα. Στο χαμό που γινόταν και δεν το άκουγα, δεν το έβλεπε. Το τηλέφωνο το μεταξύ του Υπουργείου, ξέρετε, βγαίνει ένας αριθμός που δεν μπορεί να πάρεις μετά πίσω. Χτυπάει ότι είναι αδύνατο να πάρεις. Βγαίνει ένας ενιαίος αριθμός για όλα τα τηλέφωνα του Υπουργείου. Ξέρετε πώς λειτουργούν οι υπηρεσίες. Λοιπόν, και δεν ήξερε προφανώς ο άνθρωπος ποιο είναι το τηλέφωνο αυτό, ή επιχειρούσε να πάρει και δεν μπορούσε. Εγώ έπαιρνα το Γονιτάκη, ο Γονιτάκης μου λέει: το είδα μετά, με καλούσα να πάρει ένα τηλέφωνο, το έπαιρνα και δεν μπορούσα. Λοιπόν, κάποια στιγμή μίλησα με τον κύριο Γονιτάκη, προς το τέλος όμως. Λοιπόν, απαξιούσα να μιλήσουν μαζί μου, να κάνω έκανα προτάσεις. Τους λέω το εξής πράγμα. Για να μην φύγετε κι εσείς με την πικρία ότι δεν είχατε τη δυνατότητα να κάνετε μια πορεία μέχρι το Υπουργείο, ότι είδατε κάποιον να μιλήσετε. Τους έκανα την εξής πρόταση. Θα στείλω λεωφορεία. Ναι, είναι γνωστό αυτό. Συζήτησα με τον κύριο Στυλιανίδη. Του λέω: σε πόση ώρα μπορείς να κατεβάσεις τη λεωφορεία κάτω? Μου λέει: σε μία ώρα μπορεί να έχω 30 λεωφορεία. Η απάντηση ήταν: δεν ήρθαμε για να πάμε εκδρομή. Λοιπόν, κοιτάξτε κάτι. Με μπροστά κάποια τραχτέρ, τα οποία θα συζητούσαν 5-10 τραχτέρ, να μπουν μπροστά με τις μαύρες σημαίες, σημειολογικά, να δείχνει ότι και αυτό που ακολουθεί από πίσω δεν είναι εκδρομή. Είμαστε εμείς οι οποίοι αφήσαμε τα τρακτέρα μας πίσω και το βράδυ, δόξα τω Θεώ, τηλεοράσεις θα το δείχνανε. Είπαν να κατέβουν στην πλατεία Μεταξουργείου ή όπου αλλού θέλανε και από εκεί πλέον πορεία να πάνε μέχρι το Υπουργείο να διαμαρτυρηθούν. Στη συνέχεια έπεσε στο τραπέζι να πάει ένας πολύ μεγαλύτερος αριθμός αγροτικών αυτοκινήτων. Απερίφθηκε αυτό. Στις αρχές δεν δεχόταν να κατέβει ο Υφυπουργός να μιλήσει μαζί τους, που τελικά μίλησε το απόγευμα στο Υπουργείο Υπουργείου Ναυτιλίας. Και το ατύχημα ήταν. Το δράμα ήταν ότι δεν μπορούσα να πάω εγώ εκεί. Βλέποντας την εικόνα που κυνηγούσαν τον κύριο Βολουδάκη, και ευτυχώς βρέθηκα κάποιοι ψύχρεμοι και τον προστάτευσαν. Τώρα μου λέτε ειλικρινά ότι θέλατε να πάτε μετά από αυτά που έγιναν. Βεβαίως. Εάν εγώ ήξερα ότι δεν θα πάω να με προπυλακίσουν με την έννοια να κινδυνεύσει η σωματική μου καιρότητα, θα πήγαινε πολύ ευχαρίστως. Το μεγάλο ερώτημα, και εδώ θα πρέπει να πάμε. Για μένα το μεγάλο ερώτημα είναι το εξής. Γιατί απαξιώθηκα από την αρχή μέχρι τέλους, απόλυτα, αγνοήθηκα, ενώ εκτιμώ ότι θα μπορούσα να προσφέρω πολύ περισσότερα στο να μην γίνει αυτή η κρίση. Να πάμε το ερώτημα το οποίο προκάλεσε αντιδράσεις και αν θέλετε προκάλεσε και από τις δύο πλευρές, και από τη μεριά σας, δηλαδή και από τη μεριά των αγροτών, ενστάσεις, δηλώσεις εκατέρωθεν κτλ. Είναι τελικά ποιος χτύπησε πρώτος. Τα ΜΑΤ ή οι αγρότες? Πρέπει να πάμε όμως σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε να πούμε μετά και για αυτό